ξεκινήσουμε με το πρώτο TikTok εδώ πέρα. Αυτό ήταν το πρώτο TikTok που έκανα like. Έχω δει τόσα πάρα πολλά TikToks με αυτό το sound effect. Στην αρχή δεν ήξερα, ήταν το πρώτο TikTok που ξέρω που έκανα like και με φάση oh wow. Και μετά είδα υπόλοιπα TikToks και είδα ότι είναι sound effect που χρησιμοποιούν και δεν ξέρω αν ήταν. Αυτό ήταν original sound λέει εδώ κάτω. So I guess that's the original. Αυτό το βρίσκω πάρα πολύ creepy. Πάρα πολύ creepy και ενοχλητικό, δεν ξέρω γιατί. Φαντάσου τώρα να έχεις το αμάξι σου και να βλέπεις αυτό. Εγώ θα μετακόμιζα από εκεί που είμαι, να είμαι ειλικρινής. Νομίζω αυτό το έκανα like γιατί είναι OCD friendly για μένα, γιατί πόσο τέλεια γίνεται η φάση. My friend, nah, don't even tip the dog, don't bite the dog. Ρε φίλε, γιατί τον άρπαξε έτσι ρε φίλε όμως. Δεν τον δαγκώνει, απλά αρπάζει το παπούτσι του ρε. Στίβι, βρήκα στην κοινή σου. Αυτά δεν είναι ακριβώς crocodiles, έτσι. Είναι κάτι κάπως διαφορετικά λέγονται αυτά που μπορείς να τα κρατήσεις στο σπίτι και δεν μεγαλώνουν. Μένουν ακόμη πιο μικρά από τον Στίβι εκεί πέρα. Εντάξει, ο Στίβι είναι από εκεί, δεν φαίνεται καν. Wow. It's coronavirus, police, alright! Αυτό το έκανα like όταν δεν ήταν ακόμα lockdown, εντάξει. Ακόμη είναι έτσι ένα satisfying εδώ και ήχος. Και ότι... ψυχούλα μου, αρέσει αυτό. Όταν το πρώτο είδα αυτό, γέλασα πολύ. Δεν ξέρω, σκύλος έχει πρόβλημα και τρέχει έτσι. Αυτό θα βαράει έτσι. Όσο πιο πολύ βαρέσεις, τόσο πολλά πιο κομματάκια mushroom θα έχεις. Αυτό το έχω δει, το θυμάμαι. Αυτό το έχω δει, τα έχω κάνει like, τα θυμάμαι. Απλά είναι γιατί. Και η απάντηση είναι απλά γιατί μπορώ. Αν έχεις φραμπέ εκεί πέρα και το βάζεις εκεί πέρα. Okay, what should I do today? Oh, clean the house. Sure? Yes. Jeez, can I spin again? Φαντάσου πόσο καιρό θα το... Absolutely not. Πόσο... Because you're stupid. Fight, bro? You wanna fight, bro? Oh yeah? What are you gonna do about it? Turn around. What the? Πόσες προσπάθειες πήρε του τύπου απλά να τα γυρίσει σε σωστό σημείο. Ουφ. Ωρε φίλε, έχει και αυτό στο safety κομμάτι και του φύγε. Πλάκα είναι αυτό που θέλω. Αυτό το φακό που θέλω δεν είναι ακριβώς ο ολόκληρος φακός μάτι. Ξέρεις για το ποιος θα μαθαίνει, ποιος τι έχει το μάτι σου. Link στην περιγραφή. Δεν βλέπουμε αυτό το μάτι από μικρός. Link στην περιγραφή. Είναι αυτό που θέλω, αλλά είναι με 3, με 2, με 4 χιλιάρικα και πάνε για 5 χρόνια μετά πρέπει να τα αλλάξεις. Και είναι πολλά τα λεφτά. Oh man, I'm stuck. Hey, step bro, I'm home. No. No. Αν το κάθε σενάριο στο σπίτι σου να ήταν όπως τη λογική του Pornhub. What? Φαντάσου, κάθεσαι εσύ ξέρω στην τουαλέτα και έχετε ο σκύλος. Τι κάνεις? This one is worth the wait. Δεν θυμάμαι τα περισσότερα TikToks που έχω κάνει like τι έχει μέσα. Και δεν θυμάμαι να έχω κάνει like μερικά που έχω jumpscare. Ω, ναι, θυμήθηκα τι θα γίνει εδώ, θα θυμήθηκα. Εκεί πάει και ένα sound effect. What you do have is bad posture. So all you need to do is 2 steps. Bring your shoulders up, back, and down. Bring your chin slightly forward and then slightly down and look at the difference that makes. You don't have a double chin. Πλάκα αυτά τα tutorials που σου δίνει. Ναι, περπατάς λάθος, κάθεσαι λάθος. Αυτός είναι ο σωστός τρόπος να κάθεσαι. Αυτός είναι ο σωστός τρόπος να περπατάς. Και στην τελική κάθεσαι με το πόδι σου πίσω από το κεφάλι σου, ξέρω το άλλο πόδι σου στην πλάτη σου και το χέρι σου, ξέρω να αρπάζει το άλλο το πόδι. The reason everyone stopped playing Fortnite. Αχα. Παιδιά, γι' αυτό όσοι με ρωτάτε η αντίστοιχα μάλιστα παίξε Fortnite, είστε μάλιστα. Γι' αυτό ακριβώς τον λόγο. Με το που ακούσει βήμα ο ένας ή το πυροβολήσεις, σου χτίζει ένα κάστο. Oh, no.
Γιατί να το Do you ever κάνεις look at someone αυτό, and ρε think, φίλε? what is going on Πόσα inside πρα- their head? Πόσα πράγματα λες να χαλάσαν στο αμάξι εκεί πέρα? Μπορεί και να μην χαλάσει τίποτα, αλλά έτσι πως πήρε τάκ, τάκ, το. Day 1 of my diet. Day 3 of my diet. Πολύ καλά 1 πηγαίνει. week of my diet. They're not gonna believe me, Mom. Shut up and listen to your mom. Smile. No. You know the rules. Άκου τι έχω κάνει. After you eat, you take your shit. So now take your shit. Το κάνει συχνά ο Στίβι, ξέρω εγώ. Του βάζω φαγητό, τρώει και μετά με κοιτάει, του λέω: μόλις έφαγες, πρέπει να κάνεις basking και συνήθως χέζεις μετά από τρως. Γι' αυτό μην είσαι εκεί μέσα. Ωραία, καημένος σκύλος. Look at this distinguished gentleman. Πώς κάθεται έτσι, Look at the ρε? way he is sitting. Yes, very distinguished. Πώς κάθεται? This is a triple cheeseburger from McDonald's. Ωραίο. This is a McChicken from McDonald's. Και αυτό I ωραίο. like to take one of the buns off of the McChicken. Take that McChicken, slap that on the triple cheeseburger, and boom, a McGank. This is a Μεγε. Μπρο. Για να το δοκιμάσουμε, ρε φίλε. Τι έχουμε εδώ μέσα? Το λοιπόν, έχουμε cheeseburger. Έχουμε το chicken burger. Άρα πιάνουμε το cheeseburger. Βγάζουμε ένα ψωμάκι από το chicken burger και βάζουμε το chicken burger πάνω. Δεν είναι άσχημο, ρε. Oh, what's wrong? It's gone. What is? My tarantula. Okay, was it in the jar when we left the house? Well, yeah, I was just feeding it. Doris, find the spider. Paul, I'm trying. Doris? Don't stress me, sweetie. Where were you feeding it? On the seat. I have a phobia for spiders, you know this. Paul, just calm down. Oh, God. Oh, man. Look under your seat. Look Oh, under Daddy's God. seat. Oh, man. I did. It's not there. Sweet, does Έφυγε, that πάει mean ταραντούλα. Paul it? Oh, God. Fred, Oh, okay, man. Fred. Fred, ταράντουλα, πού είσαι? Έλα, σου έχω μία αμυγούα. Me after watching Narnia at 7 years old. Δεν το θυμάμαι αυτό. Τι είναι αυτό? Αυτό πάει να είναι έτσι για το satisfaction, ξέρω εγώ. Είναι φαγητό αυτό, πλάκα, δεν ξέρω. Για ζελέ μοιάζει. Απλά αυτό το κόβει τώρα. Για αυτή δεν ξέρω. Δεν κρίνω. Και... αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Το τελευταίο κομμάτι. When you get water late at night. Το θυμάμαι αυτό. Θα κλείσει φως. Τρέχα. Το κάνει κανείς αυτό τώρα? Δεν νομίζω να το κάνω τώρα πλέον. Αλλά όταν είσαι μικρό σίγουρα το κάνεις αυτό. Jump in bed. Ερώτηση, πού τους βρήκε όλους αυτούς, ρε φίλε? Και είναι όλοι καραφλοί αν το παρατήρησες. Small sausage. 5 minutes craft. Δεν χωράει το hot dog. Θες μεγαλύτερο hot dog να χωρέσει? Έχεις πρόβλημα με την κοπέλα σου? Βρώστα εικονινή draft. Να δούμε πόσα παϊδάκια έσπασε. Where's Candice? Sir, where's the candy? Honda orders the meat. Φίλε, αυτό είναι τόσο αλήθεια. Και έλα τώρα, όποιος έχει Honda το ξέρεις ότι είναι αλήθεια, έτσι. Και αυτό ισχύει πάρα πολύ και στην Κύπρο. Έλα τώρα. Έχεις Honda, το έχεις κάνει αυτό, το έχεις κάνει με τους φίλους σου, το ξέρουμε, το ξέρεις, έτσι. What are you doing, stepladder? Stepladder. Are you stuck? Pornhub logic. Legend has they are still driving. What is going on inside their head? Do you ever look at someone? Να άψουμε τα κυρία, παιδιά, να άξουμε κυρία, μισό λεπτό. Δεν λέει καλά ο αναπτήρας. Ένα λεπτό να βγάλω το φλογοβόλο μου. Το θυμάμαι.
Ποιανού ιδέα ήτανε, ξέρεις τι, θα βάλουμε αυτό, δεν θυμάμαι καν πώς λέγεται αυτό το πράγμα. Σαρμόνικα. Το βάλουμε στο στόμα και να βαρέσουμε να δούμε τι ήχο θα κάνει.